γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μπισκότα με ξηρούς καρπούς και σοκολάτα. Γίνονται φανταστικά. Μπορείτε να τα καταψύξετε και όποτε θέλετε να ψήνετε. Έτσι, δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να ψήσετε όλη τη συνταγή μαζί. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 250 γραμμάρια βούτυρο, έτσι, σε θερμοκρασία δωματίου. Θα βάλουμε 200 γραμμάρια ζάχαρη. Μπορείτε να βάλετε και καστανή αν θέλετε. Ανακατεύουμε, αλλά δεν θέλουμε πάρα πολύ. Δεν θέλουμε δηλαδή η ζάχαρη μας να λιώσει. Εδώ έχω 2 αυγά και 3 κρόκους. Εάν για οποιοδήποτε λόγο δεν θέλετε να βάλετε μόνο κρόκους, μπορείτε να βάλετε 3 αυγά. Δύο αυγά και 3 κρόκους. Ωραία. Αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω 450 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Θα βάλω μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Θα ανακατέψουμε λιγάκι και συνεχίζουμε με το μείγμα μας. Λοιπόν, θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι, εκχύλισμα βανίλιας, 1 κουταλάκι του γλυκού. Εάν δεν έχετε θα βάλετε 2 κάψουλες. Ανακατεύουμε λίγο. Θα ρίξουμε το αλεύρι. Σας έχω πει ότι ποτέ δεν το ρίχνουμε όλο μαζί, το ρίχνουμε σταδιακά. Λοιπόν, και αφού έχουμε ανακατέψει καλά και έχουν ενσωματωθεί τα υλικά μας όλα, θα ρίξουμε ...350 γραμμάρια σοκολάτες διάφορες. Έτσι, εγώ έχω βάλει 200 γραμμάρια κοβερτούρα γάλακτος και 150 σοκολάτα γάλακτος. Εδώ έχω 100 γραμμάρια φουντούκι και 100 γραμμάρια αμύγδαλο. Τα έχω βάλει και τα έχω καβουρδίσει για 5 λεπτά στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Η ιδιαιτερότητα αυτών των μπισκότων είναι ότι γίνονται μεγάλα, έτσι. Το κάθε μπισκότο μας πρέπει να είναι 120 με 150 γραμμάρια το καθένα.
Εφόσον έχουν ανακατευτεί, ωραία, σκεπάζουμε και τα βάζουμε τουλάχιστον για μισή ώρα στο ψυγείο για να σταθεροποιηθούν λιγάκι, να κρυώσει το βούτυρο για να μπορέσουμε να κόψουμε μερίδες. Η ζύμη μας έχει κρυώσει αρκετά, βλέπετε, έχει σφίξει. Θα ζυγίσουμε κομμάτια των 130 γραμμαρίων. Αυτά τα μπισκότα τα κάνουμε μεγάλα, έτσι. Κάνουμε μία μπάλα και θα βάλετε σε κάθε λαμαρίνα, θα βάλετε 6. Μην βάλετε παραπάνω. Αφήνουμε το φούρνο μας να ζεσταθεί καλά. ...190 βαθμούς αντιστάσεις και θα ψήσετε για 12 με 15 λεπτά. Έτσι. Μέχρι να ζεσταθεί ο φούρνος και να ψήσουμε, σας δείχνω την απόσταση που έχω μεταξύ τους. Είναι σημαντικό αυτό γιατί θα απλώσουν, έτσι. Δεν θα μείνουν έτσι. Γι' αυτό και τα έχουμε κάνει μπάλες και δεν τα έχουμε κάνει... Λοιπόν, η υπόλοιπη ζύμη μπορείτε να την ζυγίσετε και να την βάλετε σε μεμβράνη μέσα και στην κατάψυξη. Αυτά τα συγκεκριμένα μπισκότα ψήνονται και από την κατάψυξη κατευθείαν. Δηλαδή ανάβετε το φούρνο 190 βαθμούς, βγάζετε τα παγωμένα μπισκότα και ψήνετε κατευθείαν. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο. Λοιπόν, τα πρώτα μας μπισκότα είναι έτοιμα, δεν τα ακουμπάτε καθόλου, θα τα αφήσετε να κρυώσουν καλά, έτσι, για να μπορέσουν να πάρουν σώμα. Κομμένα θα τα δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!